Μουσική από το Σαλάμι, το πασί γνωστό το τραγούδι με δεκάδες φανς. Όλη αυτή την ενέργεια, την καλή του διάθεση, το συνεχές, φαινομενικά μόνο, χαμόγελό του, για κάποιους που δεν το ξέρουν, ο Πάνος Μουζουράκης τα αντλεί, λέει, από τις ανασφάλειές του. Ηθοποιός, από εκεί τον έχουμε μάθει περισσότεροι, με σημαντική την συμμετοχή του φέτος στο 4 του Χριστόφορου Παπαγαλιάτη, αλλά και στο θεατρικό Rent, αλλά κυρίως μουσικός. Γενικά, λέει ο Πάνος, τραγουδά όλη μέρα, στο μπάνιο, στο δρόμο, μέσα στο κράνος της μηχανής μου, στην ουρά, στην τράπεζα, στο Σύνταγμα, παρασέρνοντας περαστικούς, λαχιοπόλες και καστανάδες για να με συνοδεύσουν. Αυτό είμαι. Ένα musical, μια ρομαντική κομμεντή για μένα. Ο Πάνος ξεκίνησε από τις Μποάτ της Θεσσαλονίκης. Όταν απολύθηκε από Φαντάρους, πήρε την απόφαση να κατέβει στην Αθήνα. Με έναν τάτσουν του 80, την κιθάρα του και μια μόνο βαλίτσα. Πήγε στο Σταυρό του Νότου, του είπαν πως έχουν κλείσει πρόγραμμα και πάρε αύριο και μεθαύριο. Και έτσι πέρασαν 3 εβδομάδες. Ώσπου λέει στο μαέστρο, ας με ακούσεις, ήρθα από τη Θεσσαλονίκη γι' αυτό. Αν είναι, ας μάθω να πλένω πιάτα. Και έτσι τον πήραν. Αυτό έγινε το 2002, από τότε δηλαδή βρίσκεται ο Πάνος στην Αθήνα. Οι γνώσεις του επάνω στη μουσική προέρχονται από το δρόμο κυρίως, από την πλατεία Ναβαρίνο που κάθονταν πιτσιρίκι και έπαιζε κιθάρες στη Θεσσαλονίκη, στη συμπρωτεύουσα μεγάλωσε, αν και γεννήθηκε στην Ελβετία. Την Νοντισιόν στο Σαββόπουλο, το άλλο επίσης γνωστό του τραγούδι, θυμάται ότι το έγραψε για αυτό ακριβώς που λέει ο τίτλος. Για μία οντισιόν στο Διονύση Σαββόπουλο. Παράλληλα με τα μουσικά του, ο Πάνος έχει κάνει και κάποια θεατρικά σεμινάρια στον Κώστα Νταλιάνη, ο οποίος την δεύτερη χρονιά που πήγε να ξαναγραφτεί του είπε: Πάνο, βασικά θέλω να το ξανασκεφτείς πριν γραφτείς, γιατί φέτος μπαίνει σε άλλο επίπεδο η σχολή μας και θέλουμε να κάνουμε κάτι πιο σοβαρό. Του λέει ο Πάνος: Τι εννοείς? Και το απαντάει: Θέλω να πω ότι όποτε έρχεσαι, μου χαλάς το μάθημα. Μήπως θα ήθελες να μην έρχεσαι? Παρ' όλα αυτά, στο Σταυρό του Νότου που ξεκίνησε να δουλεύει στην Αθήνα πια ως μουσικός, τον ανακάλυψε η Ελένη Κασούκα. Του ζήτησε να πάει σαν τραγουδιστής και προέκυψε τελικά να πάρει και κάποιους ρόλους. Η συνέχεια γνωστή. Όλοι ανακαλύπτουν ξαφνικά τον performer Πάνο, τον ηθοποιό, τον μουσικό, τον τραγουδοποιό, τον έξω καρδιά, το παιδί με τα φωτεινά μάτια που συνέχεια σου χαμογελούν. Το παίζω ψυχραιμία, μα έχω τρελαθεί, λέει ο ίδιος σε μια συνέντευξή του το 2008. Μου φαίνονται όλα ίδια. Τα σπίτια, τα στενά, οι διαδρομές, οι άνθρωποι, το φαγητό, οι δουλειές, οι καριέρες. Καμία έκπληξη. Το μόνο τελικά που αλλάζει είμαι εγώ. Δεν είπαμε κάτι λάθος? Όχι, ωραία τα είπα. Ωραία τα είπα. Μια χαρά. Βέβαια, ξέρεις, όλα αυτά είναι, ανήκουν στο παρελθόν. Γιατί το παρόν τι λέει? Τα ίδια πράγματα, αλλά με μια ευκαιρία ότι μπορούμε να αλλάξουν κιόλας. Δηλαδή, δεν μ' αρέσει να είμαστε απόλυτοι. Αυτό δεν μπορώ. Δηλαδή, και πριν που έλεγα ότι εγώ, αυτό το εγώ είναι το τέτοιο, έκανα ένα λάθος που δεν έβαλα μπροστά τη λέξη νομίζω ή έτσι έχω ακούσει. Ή... μπορεί και να μην είναι έτσι. Μπορεί ουσιαστικά η κοινωνία να είναι μια χαρά και... Προχώρησες στα μαθήματα υποκριτικής τελικά? Όχι. Είχε δίκιο, νομίζω, ο Κώστας ο Νταλιάνης. Μου είχε πει, μου λέει, εσύ δεν είσαι ηθοποιός, είσαι performer. Λέει, και όντως είχα μια άρνηση όσον αφορά, ξέρεις, όλα αυτά στο μάθημα. Κάτσε και τώρα είσαι λουλούδι και τα λοιπά και τα λοιπά. Και... τώρα είσαι συντριβάνι, τώρα είσαι λάδι που κυλάει και αυτά. Τα, ωραία. Ωραία ήταν. Ωραία ήταν. Αλλά δεν ήσουν εσύ. Στη σειρά, όταν έπαιζες, ακολουθούσες, ρε παιδί μου, τις οδηγίες, παύλο, οδηγίες που σου δίνανε για το πώς έχουν φανταστεί αυτό το ρόλο? Κοίταξε να δεις, ο Χριστόφορος έχει ένα ταλέντο. Μπορεί πολύ εύκολα να σε καταλάβει και να γράψει πάνω σου. Οπότε δεν χρειαζόταν πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια από μένα. Χρειαζόταν πολύ υπομονή από τους συνάδελφους. Δηλαδή, γιατί όντως δεν την είχα την εμπειρία και σε πολλά σημεία νομίζω ότι μέσωσε και λίγο το μοντάζ. Γιατί η τελευταία τάκα της Μεντή που αναφερόταν σε μένα στο τελευταίο επεισόδιο που λέει ο Άρης αυτός και στο μαμά έκανε σαρδάμ. και αυτό ήταν, δηλαδή γέλασα πολύ όταν το άκουσα αυτό. Γιατί είχε, ξέρεις, αυτό το inside joke που λένε. Σου άρεσε η σειρά? Ναι. Ναι, ναι. Πιστεύω πως ήταν πάρα πολύ ωραία δουλειά, αλλά εντάξει, δεν θα πω τίποτα κακό, οπότε... Το φινάλε σου άρεσε? Το happy end. Ναι, αυτό το έλεγε και ο Διονύσης Σαββόπουλος, ότι
εδώ στην Ελλάδα όλα πρέπει να καταλήγουν σε γάμο, σε χαρά, σε γιορτή, σε πανηγύρι, γιατί αυτό είναι η κάθαρση ουσιαστικά που ζητάμε όλοι μέσα μας. Και νομίζω ότι καλά έκανε και το τελείωσε έτσι, happy. Έχουμε αφήσει 4 κομματάκια που αφορούν τη σημερινή έρευνα του Γρηγόρη που είπα να την αποφύγεις εσύ, αλλά δεν πειράζει τώρα έτσι που λίγο... Γιατί? Να έχει ζήσει μου ρε αυτά. Είναι οι ατάκες που λέει μια γυναίκα όταν δεν σε θέλει για να φας χιλόπιτα. Α. Που στο λέει γλυκά, δεν στο λέει στα μούτρα direct. Okay. Στο λέει έμεσα. Έχουμε... Για να υπενθυμίσουμε, δώσε μόνο τις επικεφαλίδες, τα προηγούμενα που έχεις πει και πάμε στα επόμενα. Είσαι πολύ καλό παιδί για μένα. Το έχεις ακούσει αυτό ποτέ? Ναι. Ναι. Πάμε παρακάτω. Έχουμε διαφορά ηλικίας. Αυτό. Στο έχουν πει σε δικαιολογία? Όχι. Όχι. Δεν με ελκύεις καθόλου με αυτόν τον τρόπο. Τον τρόπο προσέγγισης. Ναι. Ναι. Η ζωή μου είναι πολύ περίεργη αυτή την εποχή. Ναι. Δεν έχω ξεπεράσει... Καλά, η έρευνά σου... Φρίκε, το τέλειο αποδέκτη. Τρία στα τέσσερα. Τρία στα τέσσερα, όχι. Ναι, το πέμπτο, δεν έχω ξεπεράσει ακόμη τον πρώην μου. Το έχεις ακούσει αυτό ποτέ, για θυμίσου λίγο. Εκεί πρέπει να είσαι πολύ πλάκα, να μην έχεις καταλάβει τίποτα για να φτάσεις σε αυτή τη δικαιολογία, νομίζω. Δηλαδή, μιλάμε για την αρχή, έτσι. Δεν μιλάμε τώρα να έχεις βγει και πέντε φορές. Με την πρώτη φορά. Στο καμάκι πάνω. Ναι, αυτό, στην πρώτη προσέγγιση. Ναι, ναι. Ναι. Όχι ναι. Έτσι direct, αλλά ναι, κατά κάποιο τρόπο. Το έφερε πλάγια. Ναι. Έχω ήδη σχέση. Αυτό σου έχει προκύψει. Σ' αρέσει μια γυναίκα, αλλά... τη βλέπεις κάπου. Εκεί μπορεί να είναι και αλήθεια. Ναι, ναι ρε παιδί μου, ναι. Μπορεί. Οπότε μπορεί και όχι. Αλλά επειδή και αυτές βασίζονται σε αυτές που λένε αλήθεια και αυτές που θέλουν να πούν ψέματα, ξέρεις κάτι, δεν είμαι μόνη μου. Εντάξει, άμα έχει ήδη σχέση, κάνεις εσύ πίσω. Φεύγει τρέχοντα. Ρε παιδί μου, σωστό, αλλά δεν το ξέρουμε και να στο χαίρο πολύ είμαστε. Το παλεύεις, δεν το παλεύεις και πάμε τώρα στα καινούρια τέσσερα. Είναι το 7ο. Εδώ το παλεύεις. Έχω δώσει μεγαλύτερη βάση στην καριέρα μου αυτή την εποχή. Την καμακώνεις πάνω στην κουβέντα και εκεί που νιώθεις ότι είναι στρωμένα τα πράγματα, σου ρίχνει αυτή την ατάκα. Παλεύεις ή φεύγεις? Εγώ αγάπη μου, εγώ θα σε φτιάξω. Σωστό, υπάρχουν και αυτοί. Είμαι παραγωγός. Σωστοί, δεν τα αφήνουνε παρά μόνο στη σχέση. Συμφωνείς, είπαμε τα ίδια. Ελένη, το είπα από την αρχή ότι εδώ θα παλέψω κι εγώ. Τι παλεύεις, μωρέ, ποιο άντρας έχω βγει σήμερα σε αυτή την έρευνα? Μη μου λες τέτοια. Μα σου λέω, μη μου λες, σου λέω. Για προχώρα. Λοιπόν, στο 8ο το έχουμε ακούσει όλοι αυτό. Θέλω να μείνουμε φίλοι. Αφού δεν είσαστε τίποτα, πώς θα μείνετε φίλοι? Ελένη, όταν. Γίνουμε φίλοι. Να γίνουμε φίλοι. Ναι, να γίνουμε. Όταν σε πλησιάζει ένας άντρας, καταλαβαίνεις αν το κάνει για παρεάκι ή θέλει τη βραδιά να την περάσει μαζί σου. Ποιος το λέει την ατάκα, θέλω να γίνουμε φίλοι? Η γυναίκα. Ναι. Άρα λοιπόν. Άρα λοιπόν, στα λόγια σου έρχομαι. Το ένατο. Δεν βγαίνω ραντεβού με άντρες από τη δουλειά μου. Αυτό είναι αλήθεια. Πώς τα ακούς? Σου έχει τύχει? Ναι. Δεν έχω δουλειά. Το ναι είναι για ποιος? Αλλά, ναι, αλλά εκεί ξέρεις. Εγώ είμαι μουσικός. Α, ναι, έχεις πολλές δουλειές. Εσένα σε παίρνει. Εσύ την αλλάζεις τη δουλειά, που συμβουλεύει. Ναι, ναι, σωστό. Και να κλείσουμε με το 10ο. Ωραία δικαιολογία. Δεν μου αρέσει η δέσμευση. Πίκρα. Ούτε εμένα. Ωραία. Ναι. Έχουμε κάτι κοινό. Ξεκινάει και έτσι μια σχέση. Αχ, ναι, ξεκινάει και έτσι. Και μπορεί μελλοντικά αυτό να εξελιχθεί και να είναι δέσμευση. Εγώ λέω να του δώσει την έρευνα να την πάρει σπίτι του. Την έχει, αφού τα έχει ζήσει αυτά. Ευγαλμένα από τη ζωή. Στη Χαλκιδική πρώτο πόδι έχουν συμβεί πολλά τέτοια. Πόρτα, πολύ πόρτα. Αυτό με την πόρτα είναι χειρότερο από τη χιλόπιτα μια γυναίκα. Ξέρεις τι, μετά από ένα σημείο αναπτύσσεις φοβίες. Ναι. Δηλαδή και τώρα που λες έχω παίξει παπακαλιάτη, έχω παίξει σίγκλες, θα με ξέρουν, δεν γίνεται. Κάθε φορά μόλις το πλησιάζω, υδρώνω, δεν το κοιτάω στα μάτια. Και εγώ το έχω αυτό. Περιμένω να πέσει το χέρι, ξέρεις. Φάγαμε και πέρσι έφαγα πόρτα στην Καλλιθέα. Κανονικά. Λάκα, τι σου είπαν, δεν περνάς? Ναι, ναι. Συνοδεύεσαι, τι είπαν? Όχι, λένε είναι πριβέ το πάρτι. Εμπαίναν άλλοι σόλιδον. Εσείς? Στην ακρούλα. Περνάτε. Καλά, παιδιά, το πόδι είναι η πιο δύσκολη πόρτα στον κόσμο, έτσι όπως το λες. Για μένα, δεν ξέρω. Κοίταξε, είχα ρωτήσει κάποτε το Γκανάκι όταν γνωριστήκαμε πρόσφατα. Του λέω, επειδή υπήρξε μια συμπάθεια, και του λέω, έχω φάει πόρτα στο μαγαζί σου. Και μου λέει, κάνω σωστά τη δουλειά του. Ναι, και... και σου δημιουργεί βιώματα η πόρτα. Δεν είναι ωραίο, μην το κάνετε. Να, τον κυνηγάει ακόμα. Και εμένα, και εγώ έχω φάει πόρτες. Με κυνηγάει αυτό. Έχω άγχος πάντα. Και όταν πλησιάζει την πόρτα ενός μαγαζιού. Ναι.
Ό,τι δεν σε βάλουν μέσα. Ναι. Και πώς το ξεπερνάς, πετάς μια έρευνα πια. Όχι, όταν πω, το ξεπερνάω. Άμα δεν πω, λέω καλά, κάνεις και έχεις άγχος. Θα μας τραγουδήσεις σήμερα. Ναι, είπα να δείξω στον κόσμο τι ωραία που τραγουδάω για άλλη μια φορά. Ωραία. Πάμε τότε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε να μας τραγουδήσεις και λίγο.